Κατά καιρούς έχουν υπάρξει σπουδαίοι ποδοσφαιριστές, αλλά ελάχιστοι έχουν καταφέρει να αφήσουν ανεξίτηλο στίγμα σαν τον Diego Armando Maradona. Ενός παιδιού βγαλμένο από τις φτωχές γειτονιές του Μπουένος Άιρες, όπου έμαθε να τριμπλάρει με μια μπάλα φτιαγμένη από κάλτσες και όπου λίγα χρόνια αργότερα θα γινόταν θεός για εκατομμύρια ανθρώπους. Μα και ο διάβολος για όσοι είδαν στο πρόσωπό του την αλαζονία, τη βλασφημία, την υπερβολή και την αυτοκαταστροφή. Σήμερα θα περπατήσουμε στη ζωή του Diego Armando Maradona, στον δρόμο από τη λάσπη ως αστέρια και πίσω και από εκεί στην αθανασία. Ο Diego γεννήθηκε το 1960 στη Βίγια Φιωρίτο, μια φτωχή γειτονιά έξω από τον Μπουένος Άιρες. Το πρώτο του δώρο ήταν μια μπάλα ποδοσφαίρου. Από τότε δεν την άφησε ποτέ του. Οι γονείς του δούλευαν σκληρά για να τα βγάλουν πέρα. Ο Diego όμως είχε ένα όνειρο: να φέρω το παγκόσμιο κύπελο στην Αργεντινή. Ο Dieguito είναι μόλις 15 ετών. Η Argentinos Juniors αντιμετωπίζει την Talleres de Córdoba. Στο ημίχρονο ο προπονητής κάνει την αλλαγή. Μπαίνει το παιδί, λέει ξεκάθαρα. Και τότε το κοινό βλέπει κάτι που δεν είχε ξαναδεί ποτέ του. Ένα μικρόσωμο αγόρι που παίζει με αυτοπεποίθηση, που χαϊδεύει την μπάλα, σαν να μιλάει μαζί της. Αυτός είναι ο πιτσιρικάς που λέγαμε, φωνάζει ένας από τους θεατές. Εκείνο το απόγευμα γεννήθηκε ένας θρύλος. Στην Argentinos Juniors ο Diego θα σκοράρει πολύ και θα γίνει είδωλο του λαού και ελπίδα ενός ολόκληρου έθνους. Αυτό ήταν μονάχα η αρχή. Η αρχή μιας ιστορίας που θα άλλαζε για πάντα το ποδόσφαιρο. Το 1981 ο Diego φορά τη φανέλα της αγαπημένης του Boca Juniors. Μέσα στους λίγους μήνες που θα μείνει στην ομάδα γίνεται είδωλο και αγαπιέται όσο κανένας άλλος. Αλλά η Ευρώπη είδε τον καλή. Το 1982 μετακομίζει στην Μπαρτσελώνα, μια ονειρική μεταγραφή. Όμως εκεί τα πράγματα δεν πάνε όπως τα φανταζόταν. Σοβαροί τραυματισμοί, συγκρούσεις με τη διοίκηση, κοινωνικός ρατσισμός. Αποκορύφωμα ο τελικός κυπέλλου Ισπανίας το 1984, όπου η Athletic Bilbao αντιμετωπίζει την Μπαρτσελώνα και κερδίζει 1-0. Όμως, μετά τη λήξη του αγώνα, ο Μαραντόνα, εξαγριωμένος από τις συνεχείς προκλήσεις και τα χτυπήματα από τους παίκτες Bilbao, με κορυφαίο τον Άντονι Γκοϊγκοετσέα, που του είχε προκαλέσει σοβαρό τραυματισμό ένα χρόνο πριν, ξεκινά να ρίχνει κλωτσιές και σπουνιές στους παίκτες Bilbao μπροστά στο βασιλιά της Ισπανίας, Χουάν Κάρλος. Ακολουθεί γενικευμένη σύραξη μεταξύ των δύο ομάδων. Το επεισόδιο αυτό οδήγησε σε σκληρές τιμωρίες και ουσιαστικά σφράγισε το τέλος του Μαραντόνα στην Μπαρτσελώνα. Και όμως, παρόλα αυτά τα προβλήματα, αναδύεται ο Μαραντόνα που θα έγραφε αργότερα ιστορία. Το 1984 εκπλήσει τους πάντες. Πηγαίνει στην Νάπολη. Μια πόλη φτωχή, περιφρονημένη από τον πλούσιο και επιτυχημένο βορρά της Ιταλίας, αλλά γεμάτη πάθος. Ο Diego εκεί βρίσκει το σπίτι του. Ο λαός της Νάπολη τον λατρεύει σαν Θεό. Εκεί ο Μαραντόνα δεν είναι απλώς ένας ποδοσφαιριστής. Είναι ελπίδα, είναι περηφάνεια, είναι επανάσταση. Με την Νάπολη κατακτά δύο πρωταθλήματα Ιταλίας το 1987 και το 1990, ένα κύπελλο UEFA το 1989 και γράφει ιστορία με κάθε του κίνηση εντός και εκτός γηπέδου. Στους δρόμους της Νάπολη παντού αφήσεις του, γκράφιτι, εικόνες στις εκκλησίες, κασκόλ, φανέλες. Για τους Ναπολιτάνους ο Diego ήταν θρησκεία. 22 Ιουνίου 1986, προημιτελικά παγκοσμίου κυπέλλου στην πόλη του Μεξικού, Αργεντινή, Αγγλία. 4 χρόνια μετά τον πόλεμο των νήσων Φόκλαντ. Ένα παιχνίδι που δεν είναι απλώς ποδόσφαιρο, είναι συνάντηση με την ιστορία. Στο 51ο λεπτό ο Μαραντόνα πηδάει μαζί με τον τερματοφύλακα Σίλτον και σκοράρει με το χέρι. Τρέχει παρηγυρίζοντας έξαλα, καλώντας τους συμπαίκτες του μην τυχόν και ακυρωθεί τον γκολ, οι οποίοι στέκουν και τον κοιτάζουν απορριμμένοι. Ήταν το χέρι του Θεού, θα πει μεταγελώντας. Λίγα λεπτά αργότερα σκοράρει ξανά τον γκολ του αιώνα. Ένα γκολ βγαλμένο από τα πιο όμορφα ποδοσφαιρικά όνειρα, ξεκινώντας λίγο πίσω από το κέντρο του γηπέδου, καλπάς τριμπλάροντας όχι έναν, ούτε δύο, αλλά 5 Άγγλους ποδοσφαιριστές, τον τερματοφύλακα και σκοράρει πέφτοντας. 2-1 για την Αργεντινή. Λίγο αργότερα, στο κατάμεστο στάδιο Αστέκα, κατακτά το Μουντιάλ, κερδίζοντας 3-2 τη Γερμανία σε ένα δραματικό τελικό. Ο Diego γίνεται αθάνατος. Βαφτίζεται El Pibe de Oro, το χρυσό παιδί. Μετά τη δόξα όμως ήρθε το σκοτάδι. Στη Νάπολη ο Μαραντόνα μπλέκει με τα ναρκωτικά, την μαφία, με εξωσυζυγικές σχέσεις και παιδιά. Η πίεση, η λατρεία, η υπερβολή, όλα του γίνονται βάρος. Το 1991 συλλαμβάνεται για κατοχή κοκαίνης. Τιμωρείται και αποχωρεί από την Νάπολη. Τα επόμενα χρόνια είναι μια σειρά από επιστροφές και πτώσεις. Σεβίλη, Μπόκα, Νιούελς, μια όχι και πολύ πετυχημένη προπονητική καριέρα, κέντρα απεξάρτησης, τηλεοπτικές εμφανίσεις, πολιτικές δηλώσεις. Ο Diego παλεύει με τον εαυτό του, με το σώμα του, τους εθισμούς του και με τη δόξα του. Κι όμως, ακόμα και όταν καταραίει, ο κόσμος δεν μπορεί να τον εγκαταλείψει. Γιατί ο Μαραντόνα δεν ήταν ποτέ τέλειος. Ήταν απλώς αληθινός. Πέρα από ποδοσφαιριστής, ο Diego ήταν και ένας άνθρωπος με έντονη πολιτική ταυτότητα και πάθος για κοινωνική δικαιοσύνη. Δηλωμένος αντιμπεριαλιστής και αριστερός, δεν δίστασε ποτέ του να πάρει θέση. Υπήρξε στενός φίλος του Φιντέλ Κάστρο, ηγέτη της Κούβας, τον οποίο αποκαλούσε δεύτερο πατέρα, καθώς και είχε τατουάζ του Κάστρο και του Τσε Γκεβάρα.
Στήριξε ηγέτες όπως ο Ούγκο Τσάβες της Βενεζουέλας και τον Εύω Μοράλες της Βολιβίας, ενώ ασκούσε σκληρή κριτική στη ΣΥΠΑ, το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, την Καθολική Εκκλησία και τον Πάπα, καθώς και σε κάθε μορφή ανισότητας. Για τον ίδιο, το ποδόσφαιρο ήταν μια μορφή αντίστασης. Στην προσωπική του ζωή υπήρξε εξίσου παθιασμένος και αντιφατικός. Παντρεύτηκε την παιδική του αγάπη, την Κλαούντια Βιγιαφάνε, με την οποία απέκτησε 2 κόρες, αλλά οι σχέσεις του σημαδεύτηκαν από πιστείες, εξόγαμα παιδιά και έντονες δημόσιες συγκρούσεις. Παρά τα σκάνδαλα και τις υπερβολές, όλοι όσοι τον γνώριζαν μιλούσαν για έναν άνθρωπο τρυφερό και βαθιά συναισθηματικό, για έναν άντρα που ζούσε με την ίδια ένταση τόσο το γήπεδο όσο και τη ζωή. Γνωστός για το καυστικό του χιούμορ και τις ατάκες του, ο Μαραντόνα δεν μάσησε ποτέ τα λόγια του. Για την επίσκεψή του στο Βατικανό τη δεκαετία του 80 είχε πει: «Τσακώθηκα με τον Πάπα όταν έπαιζα στην Νάπολη. Τσακώθηκα επειδή είχα επισκεφθεί το Βατικανό και είδα τα ταβάνια που χρυσώ και μετά άκουσα τον Πάπα να μου λέει ότι η Εκκλησία ανησυχεί για τα φτωχά παιδιά. Τότε πουλήστε τα χρυσά ταβάνια», του είπα. Για τον Πελέ, με τον οποίο είχε μια άτυπη αντιπαλότητα αλλά αμοιβαίο σεβασμό, ο Πελέ λέει πως όταν έπαιζε μπάλα ήταν απεσταλμένος του Θεού, αλλά δεν θυμάμαι να έστειλα κανέναν. Για την ψυχιατρική κλινική που βρέθηκε, η τρέλα είναι τρομακτική. Στην κλινική ένιωσα σαν τον Τζακ Νίκολσον στο One Flew Over the Cuckoo's Nest. Στην κλινική υπήρχε ένας άντρας που πίστευε ότι είναι ο Ροβινσόνας Κρούσος και κανένας τους δεν πίστευε ότι εγώ είμαι ο Μαραντόνα. Και τέλος, για τη ΣΥΠΑ και τους πολιτικούς, μισώ οτιδήποτε προέρχεται από τη ΣΥΠΑ. Το μισώ με όλη μου την καρδιά. Αυτές είναι μόνο μερικές από τις σπουδαίες ατάκες που είπε ο Ντιεγκίτο καθ' όλη τη ζωή του. 25 Νοεμβρίου 2020. Ο κόσμος σταματά. Ο Ντιέγκο Αρμάντο Μαραντόνα πεθαίνει σε ηλικία 60 ετών, καταπονημένος από τις χρόνιες καταχρήσεις. Στην Αργεντινή κηρύσσεται εθνικό πένθος. Εκατομμύρια άνθρωποι βγαίνουν στους δρόμους της Αργεντινής, της Ιταλίας και της Ισπανίας. Η κηδεία του μετατρέπεται σε λαϊκό προσκύνημα. Όλοι θρηνούν έναν Θεό που έζησε σαν άνθρωπος και έναν άνθρωπο που έγινε Θεός. Στην πραγματικότητα, ο Μαραντόνα δεν ήταν άγιος, ούτε απλώς ένας αθλητής. Ήταν καθρέφτης ζωής, γεμάτος φως και σκοτάδι, πάθος και καταστροφή, αγάπη και υπερβολή. Για πολλούς ήταν ο άνθρωπος που έκανε το ποδόσφαιρο τέχνη και για άλλους απλά προβληματικός. Όπως ο ίδιος είχε πει κάποτε, αν πέθαινα και με ξαναέφερναν στη ζωή, θα ξαναέκανα τα ίδια. Γιατί το ποδόσφαιρο είναι το πιο όμορφο πράγμα που μου έδωσε ο Θεός. Ήταν το podcast Πελώτα Πειράτα.